Ναι! Σκορτσιανίτης κάρφωσε. Παπαλουκάς. Δεν είναι επιθετικό φάουλ. Γυρίζει ο Θοδωρής. Ναι, Θοδωρή μου. Προσπαθούν να πιέσουν οι Αμερικανοί. Το έχει ο Φώτης το σουτ. Το έχει, ναι. Να ο ευνηδιασμός στο κάρφωμα. Όχι, το λέει up. Πολύ ωραίο τρίκ του Γιαννάκη ψηλά ο Τσαρτσαρής και αφήνει άδεια την ρακέτα. Πανούδης για 3. 59-50. Διαμαντίδης. Θα το πάει μέχρι το τέλος. Για 3. 62-50. Παπαλουκάς. Τσαρτσαρής, ναι. Ναι. Δεν έχουν καθαρό μυαλό οι Αμερικανοί και φαίνεται. Παπαλουκάς. Ναι, ναι ο Δήμος. 67-53. Απίστευτο και όμως αληθινό. Η Ελλάδα είναι στο τελικό, ό,τι και αν συμβεί. Ναι, νικήκαμε, η Ελλάδα είναι στο τελικό. Κοιτάξτε, ποδοσφαιρικό σουτ από τον Παπαλουκά.